system monitored by the sound of the ship's emergency signal that consists of at least 7 short blasts followed by 1 long blast on the ship's vessel. You will direct yourself immediately to the closest master station. Εάν χρειαστεί το πλήρωμα του σταθμού συγκέντρωσης, θα σας δώσει σωσίδια για ενήλικες, για παιδιά και βρέφη, καθώς και παιδικό σωσίδια. Inflated adult children, baby and oversized luggage will be provided by the crew at the station. Σε κατάσταση ανάγκης, τα μέλη του πληρώματος έως το διακριτικό περιβαλλοντικό του ελικρόματος είναι τεταλμένα να παρέχουν συντροφή στους επιβάτες. In an emergency situation, στον προσκυνό μέρος του πλοίου, το πρώτο σαλόνι θα συνδεσιοποιεί το κατάστρωμα νούμερο 5 στον προσκυνό μέρος του πλοίου, στο επάνω σαλόνι. Είμαστε στο πάντο 2. Master Station A is at the lounge in the front part of the ship. Master Station B is at the lounge in the front part of the ship. Και τώρα παρακολουθήστε τον τρόπο που έρχεται το δικό σας σύνδεο. Περάστε το σωσίδιο πάνω από το κεφάλι σας. Κατόπιν περάστε τους σημάτες γύρω από τη θέση σας, παίρνοντας τις άκρες μπροστά και δέστε σφιχτά ή χρησιμοποιήστε το κλικ πρόσθεσης. Το αποδείξω σωσίδιο είναι εφοδιασμένο με λαμπύρα επισήμανσης, που χρησιμοποιείται σε λειτουργία, τρέχοντας στο επάνω μέρος δεξιόστροφα, κάνοντας τη βάση που σας δερεί. Επίσης, το σωσίδιο σας φέρει σπίτι που χρησιμοποιείτε για να προσελκύσουμε την προσοχή. We'll now ask you to observe the correct way to wear your life jacket. Put your head through the life jacket. Wrap the straps around your waist. Για ξεμένα είναι στη διάθεσή σας για κάτι. Είναι χωρίς το σκάιλο σου. Παρακαλείστε να παραμείνετε ψύχρεμοι και να ακολουθείτε τις οδηγίες που σας δίνονται από το πλήρωμα στο σταθμό συγκέντρωσής σας. Όλα τα μέλη του πληρώματος είναι πλήρως εκπαιδευμένα στην αντιμετώπιση οποιοδήποτε κινδύνου. And follow the instructions given by the crew members at your master station. All crew members are highly trained to deal with all kinds of... Ο Βαϊσκύρος, εκεί θα είμαστε. Ας διατηρήσουμε καθαρές τις θάλασσες και τις ακτές. The group speed is Μιλάει με τον... Προχώρα, Παιδιά, δεν θα τα δείξω αυτά. Σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας και την επιλογή σας να ταξιδέψετε μαζί μας. Παιδάκια, έχω άσχημα νέα. Έχει αρκετά κύματα εξαιτίας αυτού του θεού Ποσειδώνα. Εδώ έχει τους κανόνους και το παραθύρι μας είναι λιγάκι βρωμερό. Εδώ είναι η σκάλα, δεν έχει θόλο, γιατί τρανικός έχει, αλλά αυτό με σκιάζει λίγο. Σας έδειξα την εικόνα της σκύμου εδώ. Νάτι. Wow. Σε περίπτωση καπνού που σας εμποδίσει να δείτε το σταθμό συγκέντρωσης, σκύψτε και ακόμη. Είστε στην αυτοσκοτισμένη λωρίδα.
Εδώ είναι το καράβι όπως είναι πριν. Τώρα έχει μερικές αλλαγές. Η βάρκα, το φουγάρο, το χρώμα στη γέφυρα και εδώ γράφει WW, ναι. Εδώ δεν μπορούμε να μπούμε. Δυστυχώς δεν μπορώ να παλέψω πόσο κύμα έχει εξαιτίας αυτού του Ποσειδώνα. Guys, αυτό είναι το καλύτερο συν χειρότερο στήτη. Δεν και Master Station. Προς τα εδώ είναι ο B και εδώ η receptionist. Λοιπόν, εδώ αυτά τα δύο γκαράζ. Ειδικά βλέπω πολλά όνειρα. Όχι κάποιο μόνο. Το εισιτήριο μου, όπως κάνανε αυτό, έχει ένα ορθογραφικό λάθος. Εδώ γράφει άλλον αριθμό και εδώ έχει έναν άλλον. Μπορούμε να το χωράσουμε σε 3 ομάδες. Επιβάτης όχημα, έλεγχος και λιμεναρχείο. Λοιπόν, με μεγάλη προσοχή βγαίνουμε από το κοντά στον ωκεανό. Όπα! Φαίνεται λίγο εκεί θα εξαφανιστεί σκύρος καθόλου. Παιδιά, αυτό ονομάζεται κάπως. Να και το φεγγαρινός. Και αυτό είναι καλύτερο τη μέρα. Η θάλασσα μοιάζει λες και ανατέλει ο ήλιος. Να και το φουγάρο ένα και το δεύτερο. Έχουμε 2 βαρκούλες. Κατέβηκαν το Σεπτέμβριο του 23. Ωραία, μαμά, σταμάτα. Όποιος μισεί την Ελληνίδα μάνα να κάνει like. Αυτό είναι το μέρος δεύτερο, γιατί τελείωσε το Παρτένα. Ο ουρανός φαίνεται λες και έχει ξημερώσει. Ξέρετε το φρέντον πλοίο, σε σύγκριση με αυτό που βρίσκομαι εγώ τώρα, θα χωρούσε μέσα. Αυτό χωράει και 3 διαστημόπλια, το Crew Dragon, το Soyuz και το Apollo. Μόνο τις κάψουλες.